Κουτσούνια. Και εδώ έχουμε ναι, αλλά και μετά τον κέρδισε μπαστούν. Άλλα κουτσούνια. Είναι ρε φίλοι, μην έρθει και μια πλάκα. Πολύ ωραία. Επικίνδυνη φάση, ανεξέλεγκτη στην επίθεση. Καλό το σουτ, μπράβο. Και τώρα έχουμε να αλλάζει το σκορ, ανεξέλεγκτη. Φοβερή φάση. Ωραία επίθεση. Δοκάρι, δοκάρι. Λοιπόν, Λαγκουτζούνια, 2-2. Είστε η ομάδα με την καλύτερη άμυνα στο τουρνουά. Δεν δέχεστε γκολ. Σφιχτή, νευρική μέσα στο γήπεδο, αλλά αποτελεσματική. Δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Ξεκινήσαμε καλά, πετύχαμε ένα γρήγορο γκολ. Μετά το παιχνίδι δεν ήρθε όπως το θέλαμε. Οι αντίπαλοι ευτυχήσαν να γυρίσουν το παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο πήγαμε πιο συγκεντρωμένοι και καταφέραμε να αλλάξουμε το αποτέλεσμα. Έχοντας εικόνα από τις περισσότερες ομάδες του τουρνουά, πιστεύετε ότι θα προχωρήσετε μακριά στο θεσμό? Ακόμα δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι, ακόμα δύο παιχνίδια παίξαμε όλο κι όλα. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Ελπίζουμε μόνο. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Ανεξέλεγκτη. Πες μου. Με τα δοκάρια όμως δεν κάνουμε τίποτα. Φλεχτό θα βρούμε. Έχουμε ελπίδες να περάσουμε. Δύσκολα, αλλά δεν το παρατάμε όμως. Άντε, καλή συνέχεια.